Καλημέρα, καλημέρα από μας. Η εκπομπή μας και τα γυρίσματά μας συνεχίζονται σε μια ιδιαίτερη αυτή τη φορά πάλι απόδραση. Έχουμε κοντά μας ξεναχώ όμως, δεν θα είμαστε μόνοι μας σήμερα, την κυρία Σοφία Σκούρτη. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πόσο χαίρομαι που εσείς πλέον θα μας κατευθύνετε σε όλες τις όμορφες γνώσεις. Ξεκινάμε από εδώ, από ένα πολύ ωραίο λιμάνι. Αυτή είναι η Μαρίνα των Γουβιών. Μάλιστα. Είναι και η πιο σημαντική μαρίνα πάνω στο νησί. Μας υποδέχεται εδώ, μας περιμένει ένα πολύ ξεχωριστό σκάφος. Ναι. Και θα κάνουμε την κρουαζιέρα μας. Ναι. Θα πάμε από την Ανατολική Ακτή. Ναι. Θα πάμε προς το στα βορειοανατολικά που είναι το Καλάμι. Και εκεί θα κάνουμε την πρώτη μας στάση. Δεν είναι τυχαίο πως η ιδιοκτησία του White House είναι πολύ όμορφη. Η κυρία Ντάρια Μεσημέρι είναι μια τυχαία γυναίκα λοιπόν που έλαβε τη σκητάλη εδώ με τον σύζυγό της. Μια τέτοια ιστορική αναδρομή που αναφέρεται σε αυτό το υπέροχο σπίτι αρχοντικό που ανήκε κάποτε σε έναν μεγάλο συγγραφέα. Έτσι δεν είναι, κυρία Ντάρια? Ισχύει, ισχύει. Λόρενς και Τζέραλντ Ντάρελ και η οικογένειά τους μείνανε εδώ πριν από χρόνια. Και ναι, ανακαλύψαν αυτό το μέρος και η Κέρκυρα γι' αυτό διαφημίζεται. Έρχονται πάρα πολλοί τουρίστες λόγω του Ντάρελ, η αλήθεια είναι. Ναι. Και, ναι. Και ανακαλύπτουν ότι έχουμε και ωραία θέα και ωραία κουζίνα, ωραίους ανθρώπους. Και εσείς πώς καταφέρατε να ενώσετε αυτή τη μεγάλη ιστορία των Ντάρελ σε ένα εστιατόριο που ηχεί κοσμικά παγκοσμίως μέσα από τον κύριο Λαζάρο, ο οποίος είναι και ο βασικός σεφ του εστιατορίου σας? Να ισχύει. Ο κύριος Λαζάρου είναι ερωτευμένος με την Κέρκυρα. Ναι, και όταν του κάναμε την πρόταση συνεργασίας, χάρηκε πολύ, ήρθε, είδε. Καλά, ερωτεύτηκε με το μέρος, ερωτεύτηκε και με εμάς. Και έτσι κάνουμε πολύ όμορφη συνεργασία εδώ και για 3 χρόνια. Έχουμε γύρω στα 50 βιβλία. Ναι. Και τους δύο συγγραφέ, και οι δύο των συγγραφέες, οι οποίοι μπορούν να βρουν εδώ σε εμάς, έρχοντας στο εστιατόριο. Έχουμε και ένα μικρό shop, ναι, στην πόλη, στην Αγία Σοφία. Βιβλία, σουβενίρ, ό,τι μπορείς να φανταστείς που έχει σχέση με τους Ντάρελ. Εξάρου, οι φωτογραφίες σας φοντάρουν εδώ, στο κεντρικό σημείο, εδώ στην κολόνα του εστιατορίου σας. Καλά, αυτό, ναι, σας θυμάει, γιατί με αυτόν τον τρόπο εσείς συνεχίζετε την ιστορία του τόπου. Η υπέροχη αυτή διαδρομή στην κατάφυτη βόρεια πλευρά της Κέρκυρας μας ταξίδεψε στον χρόνο και στο μύθο, μεταφέροντάς μας σε ένα γραφικότατο προχριστιανικό χωριό σε υψόμετρο 450 μέτρων, θεατό από τα βουνά που το περικλείουν, την παλιά Περίθεια. Λοιπόν, Σοφία, έχω να σας προτείνω. Σας έχω δώσει μπουκάλια, διότι... Ακριβώς, η Royal Yawning με grapefruit, unalcoholic, χωρίς αλκοόλ, αναψυκτικά, που θα βγούμε και θα ξεδιψάσουμε γιατί έχουμε περιπατητική μου μπροστά μας. Χρειαζόμαστε. Για δοκιμάστε, παιδιά. Στην υγειά μας. Μας. Στην υγειά μας με Royal Yawning. Μπαίνουμε πλέον στο παλιό χωριό. Πολλά από τα σπίτια είναι ερυπωμένα.
Λοιπόν, είμαστε πλέον στην πλατεία του χωριού, στο Φόρο, και εδώ είναι ένα από τα πιο παλιά κτίρια. Είναι το παλιό δημαρχείο της περιφέρειας. Αυτό εδώ, ε. Δυστυχώς το κτίριο είναι εγκατελειμμένο και ρυπωμένο. Όπως και πίσω, αν γυρίσει, ένα πανέμορφο σπίτι που φαίνεται ρυπωμένο πίσω. Σας γυρίσει η κάμερα να το δούμε. Και όμως, στην κατηφόρα ακούω και αισθάνομαι και μυρίζομαι πολιτισμό. Υπάρχει φούτα. Κλειστάει και λίγο βέβαια. Η πρόσοχη στις κατηφόρες. Αλλά πάμε στην πλατεία του χωριού. Mm-hmm. Το πιο ζωντανό κομμάτι της παλιάς περίφειας. Πολύ ζωντανό το ακούω και το βλέπω. Και είναι. Όπως και μοσχοβολάει εδώ φαγητό, ε. Ω, τι ωραία ταβερνάκια εδώ. Γύρω εδώ η περιοχή έχει ταβέρνες με κερκυριακή παραδοσιακή κουζίνα. Α, τι όμορφα και τα σπίτια. Κοιτάξτε ρε παιδιά πως τα έχουν φτιάξει. Έχουν δώσει ζωντάνια, το βλέπετε μέσα στο ερυπωμένο. Αγίου Σπυρίδωνα. Κοιτάξτε πόσο παλιά φαίνεται και είναι. Δεν ξέρω αυτή η εκκλησία πόσο χρονολογείται. Είναι από το 17ο αιώνα. 17ο αιώνα. Κοιτάξτε παιδιά. Κοιτάξτε ρε παιδιά. Μου έρχεται να το τραβήξω αλλά λέει Do not touch the bell. Οπότε δεν θα την κάνω την αταξία μου. Απλά θα περάσουμε από κάτω. Εδώ είναι το αρχοντικό Σαλβάνου. Η οικογένεια Σαλβάνου, μία από τις παλιές οικογένειες της παλιάς περίφειας. Και δίπλα από το αρχοντικό βρίσκεται και η εκκλησία της Δωροδόχου Πηγής, που ανήκε στην οικογένεια. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο δείγμα κερκυραϊκής παραδοσιακής αρχιτεκτονικής, το οποίο διατηρείται σε πολύ καλή κατάσταση.